αναβλήθηκε για τις 15 Μαΐου του 2020 από το αυτόφορο τριμελές πλημελιοδικείο της Αθήνας η δίκη του γνωστού σκηνοθέτη, των δύο γιών του και των άλλων 6 συλληφθέντων κατά την επιχείρηση της αστυνομίας σε καταλήψεις στο Κουκάκι. Ανάμεσα στους κατηγορουμένους που εμφανίστηκαν στο δικαστήριο ήταν τόσο ο σκηνοθέτης όσο και οι γιοι του οι οποίοι νωρίτερα εξετάστηκαν από ιατροδικαστή. Αντίθετα, δεν μπόρεσε να προσέλθει για λόγους υγείας, η κατηγορούμενη κοπέλα που έχει καταγγείλει ότι χτυπήθηκε από πλαστική σφαίρα, αφού, σύμφωνα με το συνήγορο της, έχει τραυματιστεί. Η δίκη των κατηγορουμένων αναβλήθηκε προκειμένου να ενημερωθούν οι δικηγόροι για το περιεχόμενο της δικογραφίας. Παράλληλα, απουσίαζαν οι αστυνομικοί που περιλαμβάνονται στον κατάλογο των μαρτύρων κατηγορητηρίου. Στο πλευρό των κατηγορουμένων στα δικαστήρια βρέθηκαν αλληλέγγυοι οι οποίοι φώναζαν συνθήματα συμπαράστασης. Σε βάρος των κατηγορουμένων, που έχουν αφαιθεί ελεύθεροι από χθες το απόγευμα, έχει ασκηθεί ποινική δίωξη σε βαθμό πλημελήματος, κατά περίπτωση, για βία κατά υπαλλήλων, διατάραξη λειτουργίας υπηρεσίας, επικίνδυνη σωματική βλάβη κατά συρροή σε βάρος αστυνομικών, απήθεια, παράνομη οπλοκατοχή, εξύβριση και απόπειρα παράνομης βίας. Υπενθυμίζεται ότι χθες ο προϊστάμενος της Εισαγγελίας της Αθήνας διέταξε κατεπίγουσα έρευνα με αφορμή τις καταγγελίες για αστυνομική βία που έκανε ο γνωστός σκηνοθέτης και η γη του. Στο πλαίσιο της προκαταρκτικής εξέτασης θα διερευνηθούν ενδεχόμενες αξιόπινες πράξεις από την πλευρά των αστυνομικών, μεταξύ των οποίων αυτή της σωματικής βλάβης.